Χτυπάει πόρτα και έρχεται ένας φίλος μου. Αφού εξήγησα στον τι μου συνέβη, βασικά τι είδα τις τελευταίες μέρες, αυτός έδειξε να μην θορυβείται καθόλου. Τίποτα δεν του κίνησε το ενδιαφέρον. Μου λέει: κάποιες φορές λέω μαλακίες. Τις περισσότερες φορές ακούω μαλακίες. Ίσως αυτό να με μπερδεύει τελικά. Είπα να κάνω μια βόλτα για να χωνέψω τις μελιτζάνες ραγού που έφαγα πριν από... Σύντομα οι δραστηριότητες αυτές έγιναν για μας ρουτίνα. Ήταν η καθημερινότητά μας. Όλο και πιο πολλοί έβγαιναν έξω και έπαιζαν μαζί μας. Εγώ είχα πολλά προβλήματα πριν, αλλά τώρα δεν νιώθω πια μόνη. Ούτε φοβάμαι. Μερικές φορές τα βράδια πηγαίνω στα κλειστά σχολεία και παίζω μπάσκετ.